Γιατί, όπως είδατε, χτύπησε και την κοινωνία μας το φαινόμενο και μάλιστα πολύ έντονο, με γυναικοκτονία. Θα πρέπει να κατανοήσουμε λοιπόν όλοι ότι σε αυτή την κοινωνία που ζούμε προτεραιότητα έχει η ανθρωπιά, η αλληλεγγύη και η αδελφοσύνη. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν πρέπει να υπάρχει καμία μα καμίας μορφής βία. Πολλό δε μάλλον βία απέναντι στις γυναίκες, τις συντρόφους μας, τις γυναίκες της ζωής μας, τις αδερφές μας, τις μανάδες μας. Και θα πρέπει να το κατανοήσουν όλοι. Και πρώτα όλοι εμείς, ο καθένας από μας, ξεχωριστά και όλοι μαζί. Να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με αυτές τις αρχές και αυτές τις αξίες. Ότι η αλληλεγγύη, η αδελφοσύνη, η αγάπη θα πρέπει να κυριαρχεί μέσα στα ανθρώπινα συναισθήματά μας. Καμία μορφή λοιπόν βίας, καμία τίποτα απέναντι στις γυναίκες, πρέπει να το κατανοήσουμε όλοι. Και όπως θα φυτέψουμε τώρα αυτή την ελιά, οι ρίζες, όπως οι ρίζες της ελιάς στεριώνουν και δυναμώνουν ένα δέντρο, έτσι να στεριώσουν και να δυναμώσουν στην κοινωνία μας οι ρίζες της αγάπης, της αλληλεγγύης, της κατανόησης, της ανθρωπιάς. Ποτέ πια.